Έκανα εδώ και σε αυτό το vlog επεισόδιο θα σας πω ότι είναι πολύ μικρό, ναι. Θα σας πω ότι κατέβασα κάτι που το λένε My Fan Page και sorry αν αυτό αν ακούτε, ναι, το θόρυβο απλώς κάτι κοίτα. Και κατέβασα κάτι που το λένε My Fan Page και εκεί μπορούμε να μιλάμε, να μιλήσουμε μέσω Skype. Αν θέλετε, αν το έχετε κρυφό αφαθημένο να μιλήσετε με έναν προ. Να εντάξει και κόβω τις μαλακίες. Ναι, μπορούμε να μιλάμε. Κατέβασα το My Fan Page. Μάλλον θα έχω, δεν νομίζω όμως, θα προσπαθήσω. Το link από που να το κατεβάσετε είναι μια εφαρμογή για Android. Δεν ξέρω αν δουλεύει σε κινητά, σε PC, sorry, σε κινητό το έχω εγώ, γιατί είμαι από κινητό και γι' αυτό έκανα vlog. Τώρα τι άλλο, αυτό μπορούμε να μιλάμε στο My Fan Page. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να γράψετε το όνομά σας από κάτω, από το φουμπού, το όνομά σας από το φουμπού. Τώρα θα μου πείτε, αρκεί να έχετε κάνει like στη σελίδα. Αυτό το μόνο που πρέπει να κάνετε. Βασικά τα δύο, να κάνετε like στη σελίδα και να γράψετε το όνομά σας από κάτω στα comment, από το φουμπού. Και θα μου πείτε, παρακαλώ, όχι πρόδρομο. Σίγουρα να μην δώσω εγώ το όνομα από το προφίλ μου. Δεν θα γίνει τίποτα, αν δώσω τον κωδικό θα γίνει. Αλλά χωρίς κωδικό, χωρίς email δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Οπότε δεν είναι επικίνδυνο για ποιος φοβάται, αυτό με λίγα λόγια. Το μόνο πρέπει είναι name από το φουμπού κάτω, comment και like σελίδα. Και ώρα για outro. Λοιπόν, πατήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, ένα share αν θέλετε να το δουν οι φίλοι σας και να μεγαλώσει ο κύκλος που θα μιλάμε. Θα προσπαθήσω να έχω το link από το τέτοιο, από εκεί που το κατέβασα, από το My Fan Page, είναι από το Google Play Store. Και ναι, πατήστε subscribe για να γίνεις και εσύ ένας pro. Και τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο vlog.